Και ναι, λοιπόν, βρήκα βιντεάκια από το άγριο παρελθόν της πινκπονίτας. Μου έχετε ζητήσει επανειλημμένα να δείτε στιγμιότυπα από παλιούς αγώνες. Αυτά εδώ είναι από έναν πάρα πολύ ωραίο αγώνα, τον οποίο έχασα τελικά. Φέρανε κάποιες Κινέζες, μια ομάδα της Αθήνας, ο Αδαό Ταύρου. Παρόλο που έχασα, κρατάω τις καλές αναμνήσεις, καθώς αυτό μετράει. Από εκεί και πέρα, αυτά που διδάσκω τώρα και προσπαθώ να δείξω στον κόσμο, από κάπου ξεκινήσανε. Για να ευχαριστώ στους προπονητές μου και την προπονήτριά μου. Από εκεί και πέρα είμαστε εδώ, προχωράμε για το καλύτερο. Παρά τα εμπόδια και τις διάφορες έτσι διαδικασίες, είμαστε εδώ, προσπαθούμε για το καλύτερο του αθλήματος. Με την Ταχτσαντριάνη, αλλιώς πινκπονίτα. Έτσι φτάσαμε σήμερα εδώ. Εννοείται ότι πάντα υπήρχαν καλύτεροι αντίπαλοι. Έτσι βγαίνουν οι αθλητές. Με τα όσο δυνατά σωστά χέρια, με πολλή δουλειά και κέντημα στις λεπτομέρειες.